Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Τιμούμε 4 εταιρείες βραβευθύσες για την εξαγωγική τους δραστηριότητα. Θα προσκαλέσουμε τους εκπροσώπους των εταιρεών να χτυπήσουν τα καμπανάκια. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis France, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière je vous en veux pas et je suis comme ça. Για την Δέμο θα παραλάβει η κυρία Ιωάννα Δέμου. Η συγκεκριμένη βράβευση οφείλεται κατεξοχήν στους εργαζομένους εταιρείας μας που μας στηρίζουν εδώ και 50 χρόνια. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Είναι μεγάλη προσωπική χαρά και τιμή μου που παρευρίσκομαι και θα δώσω 2 από τα βραβεία που θα δοθούν σε επιχειρηματίες και σε επιστήμονες υγείας. Αυτό τιμά και τους ιδίους αλλά και τη χώρα μας και την επιχείρηση αλλά και τον επιστήμονα που ξεχωρίζουν παρόλες τις δυσκολίες που βιώνουν. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Συγχαρητήρια στην Δέλμα. Τέτοιες διακρίσεις μας δίνουν δύναμη να συνεχίσουμε τη δύσκολη προσπάθεια που κάνουμε. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Φέτος είναι η χρονιά της γυναίκας εδώ για το εργοστάσιο της οικογένειας Δέμου και αυτό γιατί με την πρωτοβουλία του κ. Σταύρου Δέμου φτιάξαμε ένα πρωτοποριακό γυναικολογικό ιατρείο για να φιλοξενήσουμε όλες τις γυναίκες του εργοστασίου για να κάνουμε τον ετήσιο προληπτικό γυναικολογικό έλεγχο. Η προσέλευση είναι αρκετά μεγάλη και εκτός από το ιατρείο ήδη έχουμε κάνει και κάποιες ομιλίες που είναι πολύ σημαντικές για την πρόληψη και για την ενημέρωση όλων των γυναικών. Σας εύχομαι χρόνια πολλά, καλή χρονιά και από κοντά θα ξαναπούμε στις αρχές του 2017.